το είδε αυτό. Γρανιτό πλακάκι για διάκοσμο. Θέλω να διακοσμήσω εκείνο το σημείο στον τοίχο που έχει το βαθούλωμα. Μπράβο. Λοιπόν, εδώ έχουμε τώρα έναν χώρο ο οποίος είναι νεκρός κάπως στην είσοδο στο χώρο του σπιτιού. Οπότε θα μπει αυτό το γρανιτό πλακάκι στο pattern αυτό το οποίο είναι χαρακτηριστικό της Σοφίας και θα διακοσμήσει το χώρο αυτόν πίσω στο βαθούλωμα, στο φιλικό του χώρο, έτσι, ώστε να μπει εδώ μπροστά ένα σκαμνάκι, να μπεις να κάτσεις, να βγάλεις τα παπούτσια και να εισέλθεις στο σπίτι. Τώρα σε λεπτομέρεια να πούμε ότι αυτό εδώ πέρα είναι ένα τύπωμα πάνω σε γρανίτη και κάνει λίγο ανάγλυφο σαν ρεαλιστικό. Πάρα πολύ ωραίο και κάνει για επιτύχιο και ας πούμε διάκοσμο. Δεν κάνει για πάθο. Εξαιρετική επιλογή, συγχαρητήρια. Ευχαριστώ. Ανοίγω λοιπόν το sketchbook και συνεχίζω να σχεδιάζω το hall της Σοφίας όπου θα βάλουμε το γρανιτοπλακάκι μέσα στο θηλυκό αυτό μέρος ώστε να εισέλθει στο σπίτι σωστά. Κίτρινο, μπλε, μόβ και έτοιμο. Άγριος ανάμεσα στα δύο συμπληγάδα πλακάκια χρώματος διακριτικού, σχεδίου διακριτικότερου, τα οποία θα τοποθετηθούν εννοείται σε ένα βεσσέ που λέει και το ματιασμένο πούπουλο, καθότι το μεγάλο μπάνιο το κλείσαμε, το κάναμε έτσι άγριο και τραχή στο προηγούμενο βίντεο. Τώρα εδώ να πούμε ότι ο σχεδιασμός του βεσσέ, επηρεασμένος από το site της εταιρείας, θα είναι γύρω πάνω κάτω παντού τα πλακάκια, απλά διαλέγω αυτό το τραχή πλακάκι να το βάλω σε μια χοντρή φάσα γύρω. Άρα λίγο πάνω κάτω τραχή στη φάσα γύρω και το μπανάκι μας, δηλαδή το βεσεδάκι μας. Το σπίτι που φτιάχνει η Σοφία είναι στην Καρδαμήλη. Δύο πλακάκια ταυτότητα. Λοιπόν, εφόσον το σαλόνι είναι μικρό, θα βάλουμε pop καθαρό πάτωμα στο κέντρο του σαλονιού. Θα βάλουμε αυτό το πλακάκι και γύρω θα γεμίσει με αυτό το μαύρο. Δεν θα το σκοτεινιάσει το μαύρο, Όχι, διότι θα ανέβουν όλα τα άλλα. Οι κουρτίνες θα είναι ημιδιάφανες, τα έπιπλα θα έχουν καθαρά πόδια για να βλέπεις από κάτω και θα είναι όλο ελαφρύ, σαν μια διακοπή. Ο τοίχος? Ανοιχτόχρωμος. Είναι μπορντό. Ένα μπορντό. Θα δούμε. Ο καναπές πρέπει να μπει μπλε. Εντάξει. Καναπές μπλε. Πάτωμα. Οχρό. Μαυρό. Ποπ. Και έχουμε φύγει. Ορίστε κυρία. Τελειώσαμε. Και αφού τελειώσαμε το σχεδιασμό, ας κάνουμε το σαλόνι. Ανοιχτόχρωμη τύχη, σκούρο πάτωμα, ανακλάσεις από τα φώτα, χρώματα μετρημένα. Αντίθεση, pop, ωραίο, έτοιμο.